η πόλης άλλο, μια κραυγή που ακούστηκε πέρα ως πέρα σε όλη την Βυζαντινή αυτοκρατορία, και η άρρωση της Κωνσταντινούπολης ήταν το μεγάλο αυτό ορόσημο στην πορεία του Βυζαντινού χριστιανικού κόσμου. Και από εκεί ξεκίνησε η κάκωση του γένους, όπως λέγει ο Ευγένιος Βούλγαρης. Και εκεί που το έθνος παρέμονταν μέσα στη δουλεία και μέσα στην κακία των Τούρκων, τότε σεμνά και με ένα ιδιάζοντα ρόλο η Εκκλησία, το Πατριαρχείο, η μάνα μας η Εκκλησία, τέθηκε επικεφαλής του έθνους και επομίστηκε για πρώτη φορά την πολιτική ηγεσία. Της δόθηκαν και προνόμια από τον Σουλτάνο, τον Τούρκο. Και έτσι ο Γολγοθάς του γένους 400 χρόνια για τους κάτω Έλληνες, πάνω από 570 για εμάς τους Έλληνες εδώ στη Μακεδονία. Και η Εκκλησία υπέφερε μαζί με τον λαό, μάλλον από Εκκλησία ήταν κλήρος και λαός μαζί. Πόνεσε το έθνος, αιμορράγησε και έχασε πολύ έμψυχο υλικό. Και τότε η Εκκλησία μας, όπως λέγει ένας ιστορικός, ο Νίκος Βορώνος, η Εκκλησία υπήρξε η κατευθυντήρια δύναμη του έθνους, επικεφαλής της εθνικής αντίστασης σε όλες τις μορφές της, εργαζομένη για το σταμάτημα των εξισλαμισμών, συμμετέχοντας σε όλες τις εξεργέσεις, ακόμα και διευθύνοντάς τες. Και έχει να δείξει μεγάλο αριθμό νεομαρτύρων, ήρωες της χριστιανικής πίστης και της εθνικής αντίστασης. Και έτσι η Εκκλησία σε όλα αυτά τα χρόνια της σκλαβείας έπαιξε μεγάλο ρυθμιστικό παράγοντα. Και όπως έλεγε ο Στίβεν Ράχισιμαν, η Ορθοδοξία ήταν η δύναμη που διατήρησε τον ελληνισμό κατά την διάρκεια των σκοτεινών εκείνων αιώνων. Δεν θα μπορούσε να ζήσει ένα έθνος τόσα χρόνια, μισό αιώνα, και να μην αλλοιωνόταν αν οι Έλληνες δεν είχαν τη μάνα τους την Εκκλησία. Αυτή στήριξε το λαό. Αυτή κράτησε απροσκύνητο τον Έλληνα μπροστά στη δουλεία. Και έτσι η Εκκλησία ανέλαβε τη συντήρηση του ελληνοορθοδόξου φρονήματος, αλλά και η συμμετοχή του κλήρου στις εξέγερσεις και πριν την Επανάσταση και ιδιαίτερα στην Επανάσταση του 1921. Έβλεπε κανείς όλα τα χρόνια της σκλαβιάς ένας αφελινισμός, ένας αφιλισμός, ένα τρικέφαλο τέρας του Μωάμεθ, γενιτσαρισμός, εξισλαμισμός, κρυπτοχριστιανισμός, αφέμαξη του ελληνικού στοιχείου. Ξεκοκάλιζε το σώμα της Ελλάδος και τότε η ιστορία καλούσε να σώσει το έθνος. Ποιοι οι άρχοντες, οι μορφωμένοι, είχαν φύγει όλοι στο εξωτερικό να ζουν τη ελευθεριά τους. Η μάνα Εκκλησία έρχεται και υπηρετεί με πολλούς τρόπους, με το λόγο της και το αίμα της, με τους διδασκάλους του γένους.
η κυριαρχική μορφή του Αγίου Κοσμά του Αιταλού, που έκαμε ιεραποστολές σε όλη την Ελλάδα και θέργευε την πίστη και την ελπίδα. Μια μέρα το Ρωμαϊκό θα αναστηθεί, τους έλεγε, τους μάθαινε γράμματα, τους έλεγε να κάνουν σχολιά. Η γλώσσα, η ελληνική τους κράτησε και η Εκκλησιά, και έτσι απ' την άλλη μεριά οι νεομάρτυρες που πρόβαλαν αντίσταση στον κατακτητή και με το αίμα τους θέργευαν την πίστη στην πατρίδα και στο Χριστό, και μέσα στη σκλαβιά αυτών των αιώνων αναβίωσαν οι πρώτοι χρόνοι των μαρτύρων. Αναρρύθμιτοι μάρτυρες παντού με το αίμα τους έδιναν την ομολογία τους, στρατιές νεομαρτύρων και κληρικών και απλών. Δεν μπορείτε να μας σκλαβώνετε με δεσμά, και έχαιναν το αίμα τους και μια διαμαρτυρία για όλους τους λιποτάκτες και μια ανασχετική δύναμη οι νεομάρτυρες εναντίον του Ισλαμισμού. Και έτσι γινόταν τα φλάμπουρα και τα παραδείγματα προς μίμηση. 6.000 ιερείς φάχτηκαν, 11 πατριάρχες, 100 επίσκοποι, χιλιάδες χριστιανοί τα 400 χρόνια της σκλαβιάς, και τα μοναστήρια προμαχώνες της πίστεως και της πατρίδος, πνευματικές κολυμβήθρες, κέντρα παιδείας, χώροι για να αντιστασιακοί και επαναστατικά κέντρα, και η συμμετοχή του κλήρου και του λαού ήταν πάνδημη όταν ξεκίνησε η Επανάσταση. Δεν είχανε τίποτα, ούτε όπλα, ούτε στρατό εκπαιδευμένο. Ήταν σκόπιοι η κλεφτουριά και η αμαρτωλή, και όμως είχαν άλλα προνόμια της καρδιάς τους. Γι' αυτό και νίκησαν το 21, γι' αυτό και προβάλλονται μπροστά μας μορφές ηρωικές και των απλών Ελλήνων και των μεγάλων στρατηγών τότε του 21. Τι είχε η καρδιά τους? Εκείνοι με όπλα και εκείνοι με άλογα και εκείνοι με τα πολυβόλα τους. Εμείς, όπως λέει ο ψαλμός, εν Κυρίω μεγαλυθισόμεθα, με τον Θεό μας κάναμε μεγαλεία. Τι είχαν στην καρδιά τους? Τούτοι οι Έλληνες όταν ξεκίνησαν την Επανάσταση είχαν πίστη στο Θεό, το σπουδαιότερο και πνευματικό εφόδιο και στήριγμα των Ελλήνων, που έπαιξε αποφασιστικό ρόλο και στην προετοιμασία και στην κήρυξη και στην επιτυχία για την Επανάσταση. Τους άκουγες να λέγουν για του Χριστού την πίστη, την Αγία, για της πατρίδος την ελευθερία. Για αυτά τα δυο πολεμώ, για αυτά να ζήσω επιθυμώ, και αν δεν τα αποκτήσω, τι μου ωφέλει να ζήσω? Και έτσι έβλεπες τον λαό να τρέχει στην Επανάσταση και να ελπίζει και να πιστεύει σε όλους τους Αγίους που τους υπηρέτησαν στον Άγιο Κοσμά, και να φωνάζουν με πίστη ότι οι Άγιοι αυτοί θα τους ακούσουν. Βόηθα μας, Άγιε Γιώργη, και εσύ, Άγιε Κοσμά, να πάρουμε την πόλη και την Άγια Σοφιά. Κι έτσι ο Κολοκοτρώνης, μη έχοντα όπλα
όπλα, μη έχοντας τίποτα, ξεκινάει μόνος του και έλεγε υπερπίστεως. Όταν πιάσαμε τα όρματα, είπαμε πρώτα υπερπίστεως και έπειτα υπερπατρίδος. Και ο ήρωας ο Μακρυγιάννης έλεγε και γράφει: και δεν είχαμε ούτε τα όπλα οι περισσότεροι, ούτε τα αναγκαίο του πολέμου, όλοι πατρίς, να μακαρίζεις όλους τους Έλληνες ότι θυσιάστηκαν δια σένα να σ' αναστήσουνε. 50.000 δεν ήμασταν ποτέ εις τον πόλεμο στεριά και του πελάου, και τότε μας έσωσες, Πανάγαθε Θεέ, μας ανάστησες και μας σώνεις κάθε στιγμή. Έτσι προσευχόταν και έλεγε: Κύριε, με τη στόμα να σε παρακαλέσουμε, με τη μάτια να σηκώσουμε, να σε τυράξουμε με όλη την ευχαριστία και την ελπίδα. Και ο Κολοκοτρώνης με βαθιά πίστη, την πίστη τους στο Θεό είχαν στην καρδιά τους, ανεβασμένος σε μια στέγη λαός, πολύ στο Δερβενάκι, φώναζε από τη στέγη: σήμερα γεννηθήκαμε και σήμερα θα πεθάνουμε για τη σωτηρία της πατρίδος μας και τη δική μας. Ο Θεός είναι με εμάς, να μην σας μένει τίποτα. Και τους έβλεπε να μην μιλούν, και βροντώδη φωνή ακούγεται πάνω από τα κεραμίδια: ωραία Έλληνες, ξυπνήστε μωρέ, γιατί μας φάγανε. Και έλεγε φωτιά και τσεκούρι στους προσκυνημένους. Και ο Οδυσσέας ο Ανδρούτσος έλεγε: ο Θεός σε ένα γράμμα του στους γαλαξιδιώτες, ο Θεός μας έδωσε χέρια, γνώση, νου, ας ρωτήσουμε την καρδιά μας, και ότι μας απανταχαίνει ας το βάλουμε γρήγορα σε πράξη, και ας είμαθα αδέλφια. Βέβαιοι το πώς ο Χριστός μας, ο πολύ αγαπημένος μας, θα βάλει το χέρι επάνω μας στα άρματα αδέλφια, ή να ξεσκλαβωθούμε ή να πεθάνουμε. Έτσι πίστευαν ο Χριστός, ο πολύ αγαπημένος μας, έλεγε ο Οδυσσέας Ανδρούτσος. Και ο Πουκεβίλ, όταν άρχισε τότε ένας Γάλλος ιστορικός περιηγητής, όταν άρχισε η Επανάσταση, έκπληκτος έγραφε: με την έναρξη της Επαναστάσεως οι κάτοικοι των κοιλάδων του Αλφιού αθρώοι προσέρχονται εις τας εκκλησίας, και τα σήμαντρα συνεχώς ηχούν, οι ιερείς ποιούνται λιτανίας και σύρουν κατόπιν αυτών τους λαούς, τονίζουν των ψαλμών, εξητούντας παρά του Θεού, ή να διασκορπίσει τους βαρβάρους, και απονείμει τα δάφνας της νίκης εις τα τέκνα αυτού. Οι γυναίκες αναρτούν τους νηφικούς των στεφάνους επί της εικόνος της Παρθένου. Οι γέροντες γονιπετής προσεύχονται όταν μάχονται εναντίον των Τούρκων, ή όταν κινδυνεύουν ή τραυματίζονται, ή ακόμη όταν πίπτουν νεκροί στη μάχη. Προσεύχονται και επικαλούνται την Θείαν Βοήθεια με δύο απλές κι όμως γεμάτες νόημα λέξεις: Κύριε ελέησον. Ή άλλοτε όταν ήταν στη δύσκολη θέση μιας ναυμαχίας, αντιχούσε ολόγυρα η κραυγή: νίκη στον Σταυρό. Φλάμπρο ήταν ο Σταυρός. Στο Θεό στρέφαν τις ελπίδες τους. Είναι πολύ χαρακτηριστικό ότι η πρώτη σημαία ήταν των Ελλήνων το σύμβολο του Τιμίου Σταυρού, αυτήν που την μαγαρίζουν σήμερα οι ΛΟΑΤΚΙ, και τον τοποθέτησαν τον Τίμιο Σταυρό στις κοιλάδες, στους λόφους, στις κορυφές των βουνών.
και έγραφαν ελευθερία ή θάνατος. Τον ξένο, μα του λέει, εσείς δεν έχετε τίποτα, αδύνατες οι θέσεις σας. Και του λέγω, ναι, είναι αδύνατες οι θέσεις και εμείς αδύνατοι, όμως δυνατός είναι ο Θεός που μας προστατεύει, και θα δείξουμε την ευλογία του Θεού σε αυτές τις θέσεις τις αδύναμες. Αν ήμασταν ολίγοι στο πλήθος του Μπραήμι, παρηγοριόμαστε με έναν τρόπο ότι η ευλογία για μας τους Έλληνες είναι πάντοτε για μας, ότι αρχή και τέλος, παλαιόθενος και τώρα, όλα τα θερία πολεμούν να μας φάνε και δεν μπορούν. Πλώνε από εμάς και μένει και μαγιά, και οι ολίγοι αποφασίζουν να πεθάνουν, και όταν κάνουν αυτήν την απόφαση λίγες φορές χάνουν και πολλές κερδίζουν. Και ο Αλέξανδρος Υψηλάντης έλεγε, είναι καιρός να αποτινάξουμε τον αφόρητο ζυγό, να ελευθερωθόμεν. Το σημείο δι' αυτού πάντοτε νικόμεν, λόγω των σταυρών, με αυτόν πολεμούμε. Και έλεγε ο Κολοκοτρώνης, είναι θέλημα Θεού. Ο Θεός έβαλε την υπογραφή του για την ελευθερία της Ελλάδος και δεν την παίρνει πίσω. Και ο Μαυροκορδάτος, η αντίσταση της Ελλάδος είναι ένα άλλο το πρόβλημα. Είναι ο Θεός των χριστιανών που κάνει αυτό το θαύμα. Ήθε η Θεία Πρόνοια να αγρυπνεί ακόμη πάνω μας, και όταν ελευθερωθούμε δεν πρέπει παρά μόνο εις αυτό να ψάλλουμε ύμνους λατρείας και ευγνωμοσύνης. Αυτή ήταν η καρδιά όλων των Ελλήνων στην Επανάσταση. Πίστευαν στο Θεό, αγαπούσαν το Θεό, ο πολύ αγαπημένος μας Χριστός. Και το δεύτερο κομμάτι που είχαν στην καρδιά τους σαν έκφραση της πίστεως ήταν η προσευχή. Θυμάστε πως πέρασε από την Παναγιά στο Χρυσοβίτσι ο γέρος του Μοριά, γονάτισε και με δάκρυα έλαγε, Παναγιά μου βοήθησε, και τούτη φορά τους Έλληνες να ψυχωθούν. Και ο Μακρυγιάννης προσευχόταν πάντοτε, εσύ Κύριε θα αναστήσεις τους πεθαμένους εμάς Έλληνες, τους απογόνους αυτινών των περιφήμων ανθρώπων, όπου στόλισαν την ανθρωπότιμη αρετή. Και η απόφαση σου η δίκαια είναι να μεταϊποθεί η Ελλάς, να λαμπρηθεί αυτήν και η θρησκεία του Χριστού, και να υπάρξουν τίμοι και αγαθοί άνθρωποι, εκείνοι όπου υπερασπίζονται το δίκαιο. Και μάλιστα στο Βαλτέτσι ήταν εκεί όταν νίκησαν, κατέθεσε τη δοξολογία του προσευχόμενος ο γέρος του Μοριά. Θερμή προσευχή όλων των Ελλήνων, αυτό τους κρατούσε, τους έκανε λεβέντες για να πολεμούν, αλλά και κάτι άλλο που είχαν στην καρδιά τους, το οποίο οφείλω να πω, άσχετα αν το πολεμούν και άσχετα κι αν κοροϊδεύουν πολλοί και σήμερα, ήταν γιατί είχαν το Χριστό μέσα στην καρδιά τους με τη Θεία Κοινωνία. Ναι, τα Αγιοπότηρα έσωσαν τους Έλληνες και τους ψύχωναν ως λέοντες, πνέοντες στον πόλεμο εναντίον του Τούρκου. Στην Αγία Λαύρα τους λέγει, το πρωί θα σηκωθούμε, θα κοινωνήσουμε όλοι κληρικοί και λαϊκοί, και μετά ξεκινούμε την Επανάσταση. Και στην Πάτρα ο Γερμανός τους συγκεντρώνει πάλι σε ένα εκκλησάκι, τους ομιλεί, γονατίζει,
τους κοινωνάει και τους λέγει μπρος, ξεκινάμε τον αγώνα με το Χριστό μέσα στις καρδιές τους. Με τη Θεία Κοινωνία πολεμούσαν και σαν που ο Μακρυγιάννης όταν έπρεπε να αναχαιτήσει τον Ιμπραήμ από την Πελοπόννησο του λένε «Πού πας, λίγοι είστε, θα σας φάνε». Και τότε αυτός πήρε δύναμη από πού? Τα μεσάνυχτα, γράφει, περνώντα αφηγείται, έστειλα και πήρα τον παπά και μας εξομολόγησε και λειτουργήσε και μετά λάβαμε και έτσι νίκησαν. Και ο Σιμάκης ο Ζαΐμης έλεγε να αναπαυθόμεν απόψε και αύριον στην Εκκλησία αφού μεταλάβουμε των αχράντων μυστηρίων, ας προσευχηθόμεν όλοι για τον αγώνα μας. Και ο Παπαπαναγιώτης ο Μπουγάτσας στην πολιορκία του Μεσολογγίου γράφουν στα απομνημονεύματα από τις ενάρξεις της πολιορκίας και όταν άρχισε ο κανονοβολιοσμός και το τουφέκι πήγαινε στην εκκλησιά, έπαιρνε στα χέρια του το Αγιοπότηρο και ασκεπής με το φανό του κάτω από τη βροχή των σφαιρών περιερχόταν από προμαχώνα σε προμαχώνα και κοινωνούσε τους ψυχοραγούντες, παρηγορούσε αυτούς διαλόγων καταλήλων και εμψυχών τους μαχωμένους για το παραδείγματός του με στα αλήθεια, με αυταπάρνηση. Έκαμε το καθήκον του και γινόταν ως λέοντες οι χριστιανοί πολεμιστές πυρπνέοντες και ο Κωνσταντής ο Κανάρης μέσα από τις διηγήσεις μαθαίνουμε ότι νίστευε ο ναύαρχος και μάλιστα ακόμα και όταν αρρώστενε δεν έτρωγε τίποτε. Ήταν πολύ πιστός και μάλιστα έπαιρνε τον Παπαχαρίλο, έναν σεβάσμιο εφημέριο της Ζωοδόγου Πηγής και πριν από κάθε ναυτική πράξη και αγώνα συνήθιζε να διατάσει γενικών εξυλασμών την παραμονή της ναυμαχίας, εξομολογούμενοι όλοι οι ναύτε του, μεταλάμβανον των αχράντων μυστηρίων ηγουμένου του ενδόξου πυρπολιτού, ώστις τότε με ακατάβλητον θάρρος προέβαινε κατά του εχθρικού στόλου, βέβαιος περί της επιτυχίας. Και ο ναύαρχος μετά την Θεία Λειτουργία εξήρχετο και ευχαριστούσε λάμποντας το πρόσωπό του και μάλιστα όταν πήγαινε για να ανατινάξει την ναυαρχίδα είχε κοινωνήσει, είχε μια ελπίδα, μια δύναμη μέσα του. Το έλεγαν «Πού πας?» Ναι, λέγει, και αν έφτιαναν πάνω μας οι Τούρκοι που είναι μέσα στις ναυαρχίδες θα μας είχαν πρίξει με το σάλιο τους, αλλά εμείς έχουμε το Χριστό μες στην καρδιά μας με τη Θεία Κοινωνία. Και πάντοτε και όταν πήγαινα να την άξω, λέγει, έλεγα στον εαυτό μου στη βάρκα που πήγαινε να βάλει την περίτιδα για να την άξει την ναυαρχίδα, έλεγα μέσα μου, σήμερα Κανάρη πεθαίνεις, όμως έχεις μέσα σου το Χριστό και πας στον παράδεισο. Και ήταν αυτό που πραγματικά με έκανε να έχω τέτοια δύναμη και ηρωισμό. Μια δύναμη μας άρπαξε. Από τη λιτανία που πήγαμε, γράφει Καπαλού, πριν φύγουμε από τα ψαράγια τυχείο, μια δύναμη θεϊκή μας γιγάντωσε μέσα από τη Θεία Κοινωνία που πήραμε. Και έτσι ο Κανάρης, ένας άλλος πιστός, ποιος να διηγηθεί για τον Παπαφλέσσα, που το έλεγαν είναι στρατός πολίς του Μπραήμι, που πας? Μα δεν ήρθα για να ζήσω, ήρθα για να πεθάνω.
να κοινωνήσαμε με τον Χριστό, δεν φοβόμαστε. Βαθιά η πίστη τους. Και όταν το νεκρό σώμα του Μάρκου Μπότσαρη το πήγαιναν στο Μεσολόγγι για να το θάψουν, σταμάτησε στο μοναστήρι της Παναγιάς της Προυσιώτισσας. Εκεί ήταν ο Καραϊσκάκης, ο οποίος γιατροπορευόταν, ήταν χτυπημένος από βόλη και γινόταν καλά εκεί. Το άμαθε, σύρθηκε στην εκκλησιά όπου είχαν τον νεκρό και εκεί καταφυλούσε. Μάρκο Μπότσαρη και του λέγε, άμποτες αδερφέ μου Μάρκο, από τέτοιο θάνατο να πάω κι εγώ για τον Χριστό και για την πατρίδα μας. Και έλεγε, μάνα δεν γέννησε στην Ελλάδα δεύτερο Μάρκο, ούτε είδα ούτε θα ειδώ τέτοιον πολέμαρχο. Έτσι ήταν όλοι τους οι στρατηγοί και όλοι οι Άγιοι. Θα μπορούσα να σταματήσω εδώ, αλλά δώστε με λίγο ακόμα χρόνο για να μην παραλείψω και τις ηρωίδες γυναίκες που όντως με την πίστη τους είχαν πράγματι μεγάλο ρόλο μέσα στο 21. Μάνας πολύτεκνες. Ο Υψηλάντης και ο Καποδίστριας από πολύτεκνη οικογένεια. Ο Καποδίστριας είχε 8 αδέρφια. Ο Δελιγιάννης 8 αδέρφια. Ο Θόδωρος ο Κολοκοτρώνης είχε 12 αδέρφια. Και μάλιστα με τα αδέρφια του και τα νύψια του έφτιαξε 150 νοματέους και ξεκίνησε τον πόλεμο. Ο Ανδρούτσος της Ρούμελης, πολυφαμελίτης, είχε 5 παιδιά. Ο Πανουριάς 8 παιδιά. Ο Μακρυγιάννης υπερπολίτεκνος 12 παιδιά. Ο Μανουήλ Παπάς Μακεδόνας 11 παιδιά. Τα περισσότερα σκοτώθηκαν στον αγώνα, σε κάθε μεγάλη μάχη και το ένα. Η Δόνα Βυσβίζη, καπετάνισσα της Θράκης, 5 παιδιά. Και ο Μιαούλης και ο Κανάρης είχαν 5 παιδιά ο καθένας τους. Ο Κανάρης είχε 7 παιδιά. Πατέρας, μέσα από την πίστη, και έδωσαν τις οικογένειες τους. Ο Παπαθλέσσας είχε 18 αδέρφια και ο Διάκος ο ήρωας της Αλαμάνας 12. Τέτοιες μάνες έκαναν τέτοιους ήρωες που τους μεγάλωναν με την πολυτεκνία τους και την πίστη τους στο Θεό. Και μάλιστα η Μπουμπολίνα με 6 παιδιά έγραφε, έχασα το σύζυγό μου, ευλογητός ο Θεός. Ο μεγαλύτερος γιος μου σκοτώθηκε με το όπλο στο χέρι, ευλογητός ο Θεός. Ο δεύτερος γιος μου, 14ετής στην ηλικία, μάχεται μαζί με τους Έλληνες και πιθανώς να βρει ένδοξο θάνατο, ευλογητός ο Θεός. Υπό τη σκιά του Σταυρού θα χυθεί επίσης το αίμα μου, ευλογητός ο Θεός. Αλλά θα νικήσουμε ή θα πάψουμε να ζούμε. Θα έχουμε όμως την παρηγοριά ότι δεν αφήσαμε πίσω μας δούλους τους Έλληνες. Με τη σειρά τους εσώθημεν δια της Εκκλησίας, εθεσώθημεν δια της πίστεως. Μέσα στην καρδιά όλων είχαν
την πίστη τους στο Θεό, την προσευχή τους, τη συνεχή Θεία Κοινωνία, την παρουσία του Χριστού μέσα τους. Και είναι αλήθεια ότι σήμερα έρχεται κανείς και ψάχνει και βλέπει στους νεοέλληνες και στα πρόσφατα γεγονότα και να διαβάζει και να του παίρνουν τα κλάματα και να λέγει «Ελλάδα, Ελλάδα που έφτασες», που να έχουν και να πολεμούν τη Θεία Κοινωνία, τα Λιοπότηρα, που σε δύσκολη περίοδο τότε πολιτικοί άρχοντες έκαναν την προπαγάνδα τους, την άθεη, λέγοντας ότι μολύνονται οι χριστιανοί από τη Θεία Κοινωνία και ξεσήκωναν το λαό μακριά να τον αποθρησκευτικοποιήσουν, να τον διώξουν μακριά από τη μάνα της την Εκκλησία. Τότε που χρειαζόμασταν πιο πολύ τη Θεία Κοινωνία για να βαστάξουμε στον άλλο είδους διώγμα, μας πολέμησαν σκληρά και την Εκκλησία μας και μας κλείσαν τις εκκλησίες μας. Είναι όλη αυτή η πολιτική που άκουσαν και τώρα διεκδικούν θέσεις στις δοξολογίες για να μπουν μπροστά και να πάρουν δόξα από το λαό, όλοι οι επέσχυντοι και οι βρώμικοι απέναντι στην Εκκλησία μας. Και όταν μου πειράζουν την πατρίδα και τη θρησκεία μου θα μιλήσω, έλεγε ο Μακρυγιάννης, θα ενεργήσω και ό,τι θέλω να σου κάνουν. Και αυτή είναι η πατρίδα, δεν ελευθερώθη με παραμύθια, ελευθερώθηκε με αίματα και θυσίες και από αυτά έγινε βασίλειον και όχι να βραβεύονται όλο ένα οι κόλακες και οι αγωνιστές να δικιώνται. Και όταν σκοτωνόταν οι αγωνιστές, αυτοί νικημόταν και όσο αγαπώ την πατρίδα μου, δεν αγαπώ άλλο τίποτα. Και σήμερα μας προβάλλουν παράδειγμα οικογένειας, έναν Κασελάκη, έναν ομοφυλόφιλο, και κατανοούμε την οικογένειά μας και προβάλλουν και δίνουν δικαιώματα, πια δικαιώματα στους ανώμαλους, στους παραφύσιν, που να βρισκόταν και να ζούσε εδώ ο Μακρυγιάννης, να ντρεπόταν με τα χάλια μας, ένα ελληνικό κράτος να παίρνει χριστιανικό το πρωτείο για να πει ότι με νομοσχέδια όπως μας χορεύουν, όπως έλεγε ο Μακρυγιάννης, οι Ευρώπες σαν μπαλαρίνα μας κάμανε. Και όταν οι πίστης μας την κοροϊδεύουν και ανεβάζουν θεατρικά τα αδέσποτα κορμιά με βρώμικες εικόνες, δεν μιλάει κανείς από τον Πρωθυπουργό μέχρι και τους υπουργούς, αλλά για να προχωρήσουν, και μάλιστα ο υπουργός της οικογένειας εμφανίζεται στη Φλόρινα και έγινε υπουργείο για τους ΛΟΑΤΚΙ. Ποια είναι η αγάπη τους για τους πολίτεκνους? Η επανάσταση του 21 έχουν να δείξουν πολίτεκνους που αυτοί έδωσαν τα παιδιά τους μέσα στο αίμα τους για να ελευθερώσουν την Ελλάδα. Ποιοι γυρίζουν να δουν τους πολυτέχνους οι οποίοι δύσκολα τα βγάζουν γιατί αγαπούν το Θεό και δεν ξέρουν να αποφεύγουν την τεκνογωνία και προκλητικά ποδοπάτησαν το Ευαγγέλιο και την Αγία Γραφή, ίδρυσαν τον Χριστό και ψήφισαν τούτο το νομοσχέδιο
με τι μούτρα έλεγα σε κάποιον από τους βουλευτές μας εδώ στη Φλωρίνα, στο αμύντεο, μας απαγοητεύσατε, του λέγω, σε μια πόλη, σε μια Μητρόπολη που πέρασε ένα ανάστημα, ένας Άγιος, ένας Άτλαντας της πίστεως που είναι ο πατήρ Αυγουστίνος, ο Καλλιώτης. Εσύ δεν πήγες να ψηφίσεις σαν τον Πόντιο Πιλάτο για να μην κατηγορηθείς, και η άλλη βουλευτήνα πήγε και ψήφισε. Παρακαλώ, ποιον εκπροσωπούν το κόμμα τους ή εμάς εδώ, τους χριστιανούς και τους Έλληνες της Φλωρίνης και του Αμυντέου, που δεν τους δώσαμε το δικαίωμα να ψηφίσουν έναν επέσχυντο νόμο? Αυτήν την αμαρτία την πήραν στο λαιμό τους, έννοια τους, αλλά μην τολμήσουν να πλησιάσουν στην Εκκλησία, μόνο μετανοημένοι, όχι καμαρώτη και επιδεκτικά. Τι θα να μας δείξουν και τι να μας πούν με την βλασφημία τους ως βδέλιγμα ερημόσεως, και περιφρόνησαν και το λαό να είναι κομματόσκυλα και υπάκουλοι στο κόμμα που κυβερνείται από τους αντίχριστους της Ευρώπης. Εξευτελισμός της Εκκλησίας. Τους μόνους που δεν ήθελαν να μιλήσουν δεν ήταν η Εκκλησία μας. Ναι, τα κάμανε. Και έτσι θλίβεται κανείς βλέποντας τις μέρες αυτές και γιορτάζοντας σήμερα μέσα σε αυτήν την εκκλησιομαχία, το αντικληρικό πνεύμα, και πως έλεγε μέσα από αυτούς τους πολιτικούς που έγιναν τα κολόπανα της φατρίας της Ευρώπης. Το λέω εγώ, μην παραξηγείτε, είναι αλήθεια, και ελευθερωθήκαμε από τους Τούρκους και σκλαβωθήκαμε από ανθρώπους κακορίζικους που πολεμούν την Εκκλησία και τα δόγματα της Εκκλησίας, και σκλαβωθήκαμε από τους σημερινούς πολιτικούς μας που κυβερνούν η ακαθαρσία της Ευρώπης. Να μην σας το πω πώς το λέει ο Μακριάνης, ντρέπομαι. Ναι, πατρίδα μου, ήσουν άτυχοι από ανθρώπους να σε κυβερνήσουν. Μόνο ο Θεός, μόνο αληθινός Θεός αυτός, και ο δίκαιος είναι κυβερνήτης, σε κυβερνάει και σε διατηρεί ακόμα. Και τελειώνω, χωρίς αρετή, χωρίς την Εκκλησιά δεν μπορούμε να προχωρήσουμε. Και όποιος μιλάει για Ορθοδοξία ερήμην του ελληνισμού, νομίζω ότι ματαιοπονεί. Και όποιος μιλάει για ελληνισμό ερήμην της Ορθοδοξίας κάνει κάτι άλλο χειρότερο. Ασχημονεί. Φτάνει αυτή η ασχημοσύνη και η βλασφημία απέναντι στην Εκκλησία μας. Αμήν.